Η αυτοπροσωπογραφία του Νίκου Εγκονόπουλου είναι ένα από τα πρώτα ολοκληρωμένα έργα του. Φιλοτεχνημένο το 1935, όταν ο ζωγράφος είναι 28 χρονών και ακόμα δεν έχει κάνει κάποια έκθεση, ούτε είναι γνωστός στην καλλιτεχνική σκηνή της Αθήνας. Η ίδια χρονιά όμως είναι σημαντική και για ένα άλλο λόγο. Τότε κυκλοφορεί η ποιητική συλλογή του Ανδρέα Εμπειρίκου «Η Ψικάμινος», εισάγοντας στην ουσία τον υπερεαλισμό στην ελληνική πνευματική ζωή. Ο Νίκος Εγκονόπουλος θεωρείται ο κατεξοχήν εκπρόσωπος του ελληνικού υπερεαλισμού ή καλύτερα της ελληνικής εκδοχής του υπερεαλισμού. Προσπαθώντας να συγκεράσει ένα από τα σημαντικά κινήματα του ευρωπαϊκού μοντερνισμού με την ελληνοκεντρική παράδοση, ο Εγκονόπουλος αντλεί τα θέματά του από την αρχαιότητα, τη μυθολογία, το Βυζάντιο και την Επανάσταση του 1821. Στο έργο που βλέπουμε είναι εμφανής η επιρροή του Φώτη Κόντογλου, που ήταν δάσκαλος του Εγκονόπουλου και στο εργαστήριο του οποίου έμαθε τα μυστικά της βυζαντινής ζωγραφικής. Αν όμως ο Κόντογλου χρησιμοποιεί το βυζαντινό μορφολογικό ιδίωμα για να ζωγραφίσει, ο Εγκονόπουλος χρησιμοποιεί αποκλειστικά και μόνο αυτό του υπερεαλισμού. Παρά την προημότητα του έργου, εδώ εμφανίζονται κάποια στοιχεία που είναι πολύ χαρακτηριστικά στο έργο του και επαναλαμβάνονται στα μετέπειτα έργα του. Τέτοια είναι τα ενιγματικά σύμβολα, όπως στο συγκεκριμένο έργο τα κόκκινα αυγά που υποκαθιστούν τον λόφο της Ακρόπολης, η επιβεβαιότητα που πολλές φορές είναι ιδιαίτερα έντονη, μοτίβα όπως ο πίνακας μέσα στον πίνακα, που αποτελούσαν από τα αγαπημένα μοτίβα των Γάλλων σουρεαλιστών, ακόμα και τα κόκκινα μαλλιά, τα έντονα κόκκινα μαλλιά. Όλα είναι τοποθετημένα στον πίνακα με τάξη και μια ισορροπία ανάμεσα στην αυστηρότητα της βυζαντινής τυπολογίας και στο ιδιότυπο χιούμορ του υπερεαλισμού. Όλα αυτά βέβαια δεν ήταν εύκολο να γίνουν αποδεκτά από το συντηρητικό και σχετικά απέδευτο κοινό της εποχής. Το 1938 ο Εγκονόπουλος κυκλοφορεί την πρώτη του ποιητική συλλογή «Μην ομιλείτε στον οδηγό» και μια χρονιά αργότερα τα κλειδοκύμβαλα της σιωπής. Την ίδια χρονιά, το 1939 δηλαδή, πραγματοποιεί την πρώτη του ατομική έκθεση στην Αθήνα. Ο Εγκονόπουλος λιδωρήθηκε από το κοινό και τους κριτικούς τόσο για το ποιητικό όσο και για το εικαστικό του έργο. Θα περάσουν πολλά χρόνια για να γίνει σχετικά αποδεκτός και σε αυτό συνέβαλε η παρουσία του ως επίσημη ελληνική συμμετοχή στην Βιενάλε της Βενετίας του 1954. Και γι' αυτό όμως υπήρξαν πολλές και έντονες αντιδράσεις. Η ουσιαστική όμως αναγνώριση του έργου του Εγκονόπουλου θα επέλθει πολλά χρόνια αργότερα και ιδιαίτερα τη δεκαετία του 1980, όταν οργανώνεται το 1983 στην Εθνική Πινακοθήκη μεγάλη αναδρομική έκθεση έργων του.